δεν μπορούμε να συζητήσουμε. Οι συζητήσεις μας καταλήγουν πάντα σε καυγάδες. Αν σου ακούγεται αυτό οικείο, θα σου πω πως ο καλύτερος τρόπος για να σταματήσουν οι συγκρούσεις στη σχέση σου είναι να σταματήσεις να εστιάζεις στο ποιος έχει δίκιο και να ξεκινήσεις να ακούς τι σου λέει και πώς νιώθει ο σύντροφος ή η σύντροφός σου. Είτε συμφωνείτε είτε όχι. Είναι σημαντικότερο μέσα στη σχέση μας να αναγνωρίσουμε ότι ο άνθρωπός μας έχει ανάγκη να μας μιλήσει, να μοιραστεί και να καταλάβουμε πώς νιώθει. Έτσι δημιουργούμε μια σχέση κατανόησης ότι είμαστε μαζί, από την ίδια πλευρά. Μπορούμε να συμφωνούμε ότι διαφωνούμε και μαζί θα βρούμε μια κατάλληλη λύση και για τους δύο. Αν θέλεις να έχεις καλή επικοινωνία στη σχέση σου, χρειάζεται να αλλάξεις τον τρόπο που σκέφτεσαι από το να κερδίσω στο να ξανασυνδεθώ. Σε αυτή σου την προσπάθεια μπορώ να σε υποστηρίξω. Στείλε μου μήνυμα. Τα φιλιά μου.